Να είμαστε και πάλι, το ίδιο παιχνίδι είναι το Part 3. Δεν ξέρω αν θα κάνω Part 4. Πω, 41 πήγα. Interesting. Λοιπόν, upgrade το Thundergun θα το κάνω μόνο όταν μου τελειώσει το άμμο, δεν παίρνω max ammo και τα επόμενα σκυλιά είναι πάνω από 2 γύρους μακριά. Και αυτό είναι μια καλή στρατηγική. Αλλά σε περίπτωση που το κάνω upgrade και μου τελειώσει πάλι το άμμο και τα σκυλιά είναι πάλι μακριά και πάλι δεν έχετε max ammo, αφήνω ένα crawl στο τέλος του γύρου, πηγαίνω στο κουτί, το δίνω πίσω και περιμένω μέχρι να το ξαναπάρω. Οποτεδήποτε και αν είναι αυτό, έχω πολλούς πόντους, είναι όπως και στην πραγματικότητα, παιδιά. Τα λεφτά δεν κινούν πολύ πράγμα. Αυτό ακριβώς γίνεται εδώ πέρα και σε ζόμπι. Λοιπόν, έχουμε 9 λεπτά να καθαρίσουμε τον γύρο 41. Τα καταφέρουμε, εγώ έτσι πιστεύω. Προσωπικά. Τώρα από εκεί και πέρα, τι πραγματικά θα γίνει δεν γνωρίζω. Headshot σε 170. Λογικά από την αρχή θα είναι που χρησιμοποιούσα άλλο όπλο. Το παίρνει ωραίο όπλο. Το M16 που έλα. 1200 κάνει, 600 να πάρεις το άμμο. Δεν έφτιαξαν καλή μπάλα. Θα φτιάξουν τώρα όμως. Εντάξει, τώρα έχουν φτιάξει πολύ ωραία μπάλα. 1994 τα kills, λίγο πίσω και το περνάμε, δεν χρειάζεται να αγχώνεται κάποιος, είναι απλά ένα παιχνίδι στο κάτω-κάτω. Μπορώ να ανεβάσω και Part 4 στο οποίο έχω κάνει upgrade το Thundergun σε Zeus Cannon. Λοιπόν, να είμαστε όλα, έχουν κάνει ωραία μπάλα, τα σφάζουμε. Δεν είχαν κάνει πολύ ωραία μπάλα, αλλά τέλος πάντων. Ξεκίνησα να κάνω τον κύκλο από το λάθος σημείο, αλλά πάει στο διάλογο τέλος πάντων. Εντάξει, τώρα ξαναφτιάχτηκε πάλι το πρόβλημα, ενώ έχουμε περάσει τα 2.000 kills. Βρισκόμαστε στα 2.25. Αδειά. Έχεις δίκιο ρε τάγκ, πες τους τα. Να δείτε, δεν χρειάζεται να πανικοβάλλεται κανείς.
θες, σαν πανικό, βάλτε κάποιος του Giants, θα το πάει καλά σε αυτό το κολοπέχνιδο. Λαλαλαλαλαλαλαλαλα. Και να φάει και κανένα hit, δεν πειράζει, γι' αυτό το έχουμε το Jag, το Perk, το Juggernog, το κόκκινο στα βουδάκια και κάτω δεξιά, κάτω αριστερά, συγγνώμη, στη μέση είναι. Λοιπόν, αυτή, όπως είπα, αυτή την υπερθετική μπορεί να την κάνει κανείς όσες μέρες θέλει, πραγματικά. Για 20 μέρες μπορεί να κάνει αυτό το πράγμα. Πάει γύρω 41. Τεσσεράμιση λεπτά πλέον στη διάθεσή μας. Και εδώ πέρα λέω να κάνω upgrade όπου να είναι το Thundergun, να σας δείξω πώς φαίνεται upgraded. Κάνουμε γρήγορα έναν ωραίο κύκλο. Soon. Αυτό λέει ότι πας. Ναι, να είμαστε λάτι κι εσείς. Πάλι με τα χαλάσει σιγά μότο. Να πάει διάλογος. Τέλος πάντων. Τρώω πολλά hits. Αλλά δεν πειράζει, μέχρι 5 με 7 hits χρειάζεται και να πέσει κανείς. Αν έχουμε πια στα 200 kills. Man. Juice εννοεί τις σφαίρες ο Tank Dempsey. Αυτό ήταν πάρα πολύ κακή επιλογή. Μην το ξανακάνετε. Άμα δείτε τόσα πολλά να έρχονται, και στα υπόλοιπα 2,5 λεπτά είναι εδώ πέρα που θα κάνω upgrade το Zeus Cannon μου, το Thunder Gun σε Zeus Cannon. Να βάλουμε και την ταινία. Να το Thunder Gun θα γίνει Zeus Cannon, τώρα το δείτε. Να το 4 σαν γεμιστήρα, 24 ακόμα. Πιο δυνατό είναι το οστικό κύμα, θα το παρατηρήσετε. Δηλαδή έχει και μεγαλύτερο range, μεγαλύτερη εμβέλεια που λέμε. Και ας τα λούσουμε με λίγη grenade, να βγάλουμε εύκολους πόντους. Μπορεί να πάρουμε και κανένα κύλα, αλλά βγάζουμε πάρα πολλούς εύκολους πόντους έτσι. Και στο τελευταίο ένα λεπτό θα δείτε τι εννοώ με μεγαλύτερη εμβέλεια όταν λέω για το Zeus Cannon. Τώρα το στήθα είναι να βρω ένα max ammo τώρα, εδώ και τώρα. Αλλά δεν βρίσκω. Μέσα στο δωμάτιο καμιά φορά βρίσκει έναν τρόπο και γι' αυτό άλλωστε υπάρχουν. Να τα τώρα κατεβαίνουν όλα τους. Να το upgraded Thunder Gun. Και τώρα στο τελευταίο ένα λεπτό σας δείξω και μια άλλη στρατηγική που μπορεί να ακολουθήσει κανείς.
να τρέχει αυτόν εδώ πέρα το γύρω από το map, κάπως έτσι, να ανοίγει και κανένα trap στο δρόμο για να σφάζει τα ζώα που έχω χτυπήσει του αν δεν έχει πολλά λεφτά ή αν δεν έχει καλά όπλα. Αλλά αυτό εδώ πέρα το δωμάτιο First Store και τώρα, ειδικά αυτό που μπήκα τώρα, είναι τα πιο επικίνδυνα. Αυτό τα περνάτε γρήγορα. Και εδώ πέρα είναι που θα ανοίξουμε μια trap, η οποία έχει infinity damage, να το θυμάστε. Σφάζει τα ζόμπι ακόμη και στο γύρο 150.000 με το που την αγγίξουν. Αλλά άμα μείνετε κι εσείς για 2 δευτερόλεπτα από κάτω, δηλαδή χωρίς jug, πεθαίνετε. Με jug θα ζήσετε. Αλλά άμα μείνετε, αν φάτε και δεύτερο hit, αλλά πάλι δηλαδή στη σειρά του trap, ψοφάτε και εσείς. Λοιπόν, ευχαριστώ που είδατε αυτό το βίντεο. Please comment, rate, sub. I might bring a part 4. If not, I'm going to write the final result in this description. Anyways, thanks for watching. Please sub, like. Bye.